Εδώ φίλοι μου θα δείτε αυτόν το διάσημο βρωμιάρι, ο οποίος ονομάζεται Τσιμότε. Εμείς θα το λέμε Τζιμάκος. Μου στείλατε πάρα πολύ αυτό το βιντεάκι να το σχολιάσω. Πάμε να δούμε εδώ τι θα κάνει ο Τζιμάκος μας. Έχει πάρει εδώ τα χλάδια, έτσι, τα έχει τοποθετήσει σε ένα ειδικά διαμορφωμένο σκεύος και έχει βγάλει εδώ τα βρωμιάρικα τα πόδια του για να τα πατήσει, έτσι ώστε να φτιάξει έτσι έναν πολύ ωραίο χυμό αχλαδοποδαρίλας. Βλέπουμε εδώ πέρα με τα βρωμιάρικα τα πόδια του εκεί πως τα πατάει, έτσι ώστε να μαζευτούν αυτά τα ζουμιά, τα οποία τα συγκεντρώνει έτσι πάνω σε μια λαμαρίνα και μετά σε ένα κατσαρολικό. Πολύ ωραίος χυμός αχλαδοποδαρίλας με επίγευση σκουλαμέντρας. Έτσι, εδώ ο Τζιμάκος μας κάνει χρυσές δουλειές όπως βλέπετε. Έτσι το παίρνει αυτό, είναι και πολύ ωραίος ζωμός παιδιά και καθαρτικός, έτσι, το παίρνεις, το πίνεις και έχεις φύγει σφαίρα παιδιά. Έχεις φύγει σφαίρα, σε έχει πάει σερπαντίνα σίγουρα, έτσι. Εδώ τους βάζεις στη σειρά παιδιά, έτσι, γιατί έχει πολύ ζήτηση αυτός ο χυμός, έτσι, αυτή η αχλαδοποδαρίλα. Δίνει εδώ και στον φίλο του, πίνει και ο ίδιος εννοείται, έτσι. Πάρα πολύ ωραίος χυμός αχλαδοποδαρίλας. Τζιμάκος.